Κοσμοτέ έχει. Τι έχει? Έχει σήμα, σήμα καμπάνα. Σε λόγους βουνάει πεδιάδα. Ναι, έχει σήμα, σήμα καμπάνα. Σε πόλεις, χωριά, θάλασσες και νησιά. Έχει σήμα καμπάνα. Να πεις φιλιά στην κοπελιά, να βεβαιωθείς ότι δεν έχεις κερατάδια μαλλιά. Για SMS στις ερημιές, να παραγγείλεις και μπάψει μέση του πουθενά. Για να σου πει μαμά πως γίνονται τα γεμιστά. Και τι συμβαίνει όταν βάλεις τα εμπριμέ με τα λεπτά. Έχει σήμα